και συνδημότισσες, φίλες και φίλοι, με χαρά σας καλωσορίζω στη σημερινή μας συγκέντρωση εξ ονόματις της ομάδας φίλων και υποστηρικτών της υποψηφιότητας του Δημάρχου μας. Πρωτού παραχωρήσω το λόγο στον κύριο Χρήση Πρέντζα, που θα είναι ο επόμενος ομιλητής, και στον ίδιο τον κύριο Ανδρέα Μπύρα, επιθυμώ να σας απασχολήσω με μόνο λίγα λόγια. Σήμερα αντιμετωπίζουμε προκλήσεις που απαιτούν αποφασιστική δράση, καινοτόμες ιδέες και ηγεσία που ακούει και ανταποκρίνεται στις ανάγκες των δημοτών μας. Όπως και στην μαγειρική, έτσι και στην πολιτική, ο σωστός συνδυασμός απαιτεί προετοιμασία και ανάλυση των συνθήκων. Η Λάρνακα είναι ένας θησαυρός για εμάς. Ένας τόπος ζωής, εργασίας και δημιουργίας. Και ως δημότες έχουμε καθήκον και την ευθύνη να διασφαλίσουμε ότι θα την κληροδοτήσουμε στις επόμενες γενιές σε ακόμα καλύτερη κατάσταση από ό,τι την έχουμε παραλάβει. Αναγνωρίζουμε τα έργα τα οποία έχουν ήδη υλοποιηθεί τα προηγούμενα χρόνια και προσδοκούμε όμως ακόμη σε περισσότερα. Αντιμετωπίζουμε πολυάριθμα θέματα όπως η αειφορία, η οικονομική ανάπτυξη, η κοινωνική συνοχή και η ποιότητα ζωής των πολιτών μας. Και οι λύσεις σε αυτά τα θέματα δεν είναι πάντα εύκολα ή προφανές. Απαιτούμε από εσάς, κύριε Μπύρα, τη δημιουργία μιας προοδευτικής, βιώσιμης και δίκαιης πόλης για όλους. Μια πόλη που να αναπτύσσεται διατηρώντας την ταυτότητά της και την πολιτιστική της κληρονομιά. Μια πόλη που να ακούει τις φωνές των πολιτών της και να δρά για το κοινό καλό. Δεν επιθυμούμε να γίνουμε μια άλλη Λεμεσός, με μια μαρίνα χωρίς χαρακτήρα ή ουρανοξύστες και την ακρίβεια στα ύψη. Και δεν επιθυμούμε η Λάρνακα να εξαγοραστεί από ξένους. Αυτό είναι το αίτημα που έχει η ομάδα υποστήριξης προς εσάς, αγαπητέ Δήμαρχε. Επιθυμούμε την αρμονική ανάπτυξη της πόλης μας με σεβασμό προς το περιβάλλον και θέλουμε ένα Δήμο που να επενδύει στο πράσινο, αναβαθμίζοντας τις υφιστάμενες φυσικές ομορφιές της πόλης, όπως το υγροβιότοπο Αλικής, αλλά και να δημιουργεί καινούριους χώρους πρασίνου, χωρίς αυτοί να παραχωρούνται σε εργοληπτικές εταιρείες, είτε με ή χωρίς κόστος. Σκοπός της σημερινής μας συνάντησης είναι η αυτοοργάνωση και συμμετοχή στην προσπάθεια επανεκλογής του Ανδρέα Μπύρα στη θέση του Δημάρχου της Λάρνακας. Ο δρόμος μπροστά μας μπορεί να είναι μακρύς και δύσκολος, αλλά με αφοσίωση, αλληλεγγύη και αποφασιστικότητα μπορούμε να πετύχουμε τη μετάβαση που ονειρευόμαστε για την πόλη μας. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι μαζί προς ένα μέλλον πιο φωτεινό και πιο ελπιδοφόρο για την πόλη που αγαπάμε, με την ψήφο μας στις 9 Ιουνίου. Με τον Ανδρέα Μπύρα συνεχίζουμε. Ευχαριστώ.